και διάκοψα σε ακόμα ένα βίντεο. Σήμερα θα δείξουμε ένα τρακτέρ της σειράς 50, ένα 350, ΝΑΤΟ, John Deere 350. Θα κάνουμε ένα review, θα δείξουμε λίγο μηχανή, πόσα άλογα είναι περίπου θα πούμε και θα δείξουμε και την καμπίνα μέσα που είναι αυτή εδώ πέρα. Λοιπόν, πρώτα θα ξεκινήσουμε με την καμπίνα και θα τη δείξω τώρα. Λοιπόν, ό,τι βλέπετε είναι σε μια τέτοια κατάσταση. Εντάξει, το μηχάνημα δουλεύει, γι' αυτό είναι έτσι. Τι να κάνουμε τώρα. Αυτή εδώ πέρα είναι η καμπίνα του 350. Συγκεκριμένα και ένα κινητήρα εξακύλτρο που δίνει γύρω στα 100 άλογα και ένα τούρμπο που δίνει 15 άλογα δίνει ακριβώς. Θα μιλήσουμε μετά για τη μηχανή. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω λίγο την καμπίνα. Η καμπίνα είναι αυτή εδώ πέρα. Εδώ πέρα έχουμε φίλτρο καμπίνας, ώστε να εισχωρεί καθαρός αέρας και να φεύγουν οι βρωμιές από εδώ μέσα. Μετά, εδώ πέρα έχουμε τις ταχύτητες. Πρώτη, Δευτέρα, Τρίτη και Τετάρτη. Εδώ πέρα είναι αργό, γρήγορο, όπιστεν. Εδώ πέρα είναι λαγός, δηλαδή πόσο άμα το κάνεις μπροστά το λευγέ, θα σου τρέχει πιο πολύ το τερόγκαζο, που το λέει και η λέξη. Εδώ πέρα έχουμε τα υδραυλικά μας συστήματα, έχουμε τα υδραυλικά, για να σηκώσουμε αυτό εδώ πέρα τον καλλιεργητή. Λάδια για βαλβίδες. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω και λίγο το ταμπλό. Λοιπόν, ξεκινάμε εδώ πέρα που δείχνει τη θερμοκρασία και το πετρέλαιο. Αυτό εδώ πέρα είναι flash, αριστερό, δεξί. Αυτό εδώ πέρα είναι το σύστημα του σταυρού, το πορτικό δηλαδή. Το κάνεις απάνω και δουλεύει το ψυχιστικό και όποιο άλλο μηχάνημα δουλεύει με παρτικό. Εδώ πέρα, μια στιγμή λίγο, συγχωρέστε μου που θα τρέμει λίγο η κάμερα, είμαι ρεσέκτης, τι να κάνω λίγο. Εδώ πέρα είναι το στροφόμετρο της John Deere. Στο συγκεκριμένο 350, το στροφόμετρο είναι ηλεκτρονικό. Σπάνια θα βρείτε 350 με ηλεκτρονικό στροφόμετρο. Δεν το λέω δικό όμως, σπάνια. Και εδώ πέρα θα πάνε και εδώ πέρα βλέπουμε και το πορτικό, ρυθμίσει τροφτέρ. Και εδώ πέρα νομίζω τις ώρες που, όχι εδώ πέρα τις ώρες που δούλεψε και εδώ πέρα ρυθμίσει τροφτέρ. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι χαμηλή σκάλα φώτων, μεγάλη σκάλα φώτα. Εδώ πέρα έχουμε το μπροστινό διαφορικό που είναι αυτό εδώ πέρα. Να έχει κίνηση και μπροστά τροχούς, δηλαδή 4x4. Και φώτα, τα μεγαλύτερα φώτα, δηλαδή που είναι εδώ πάνω. Αυτά εδώ πέρα τα φώτα. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε το κυβότιο του συνοδηγού που κάθεται κάποιος συνοδηγός. Χειρολαβή, ωραία παράθυρα, πολύ ωραία παράθυρα. Εμένα με έχουν εντυπωσιάσει πάρα πολύ αυτά τα παράθυρα, δηλαδή ανοίγουν και κλείνουν πολύ εύκολα. Εδώ πάνω τώρα έχουμε καλοριφέρ και νημιστήρα. Εδώ πέρα καθαριστήρες, λειτουργούν οι καθαριστήρες από εδώ πέρα. Εδώ πέρα ρυθμίζεται τη θερμοκρασία του καλοριφέρ και εδώ πέρα την ένταση, πόσο αέρα θα βγάζει το καλοριφέρ. Ραδιάκι, σκίαστρο. Εδώ πέρα ρίχνει νερό στους καθαριστήρες και εδώ πέρα ρίχνει νερό στους καθαριστήρες και εδώ πέρα είναι ο φάρος. Εδώ πέρα μόνο είναι κάποια ασφαλιοθήκη. Εδώ πέρα είναι μια θήκη. Εδώ πέρα εύκουστο τιμόνι, πολύ καλό τιμόνι, μικρό, βουλικό, με τεμπέλι. Εγώ θέλω τεμπέλι του John Deere. Και θα πούμε τώρα και κάποια πράγματα. Τα τρακτέρια έχουν δύο φρένα. Ένα φρένο είναι αυτό εδώ πέρα και το άλλο φρένο είναι αυτό εδώ πέρα. Ενώνονται μαζί με ένα πυράκι και αν βγάζεις αυτό το πυράκι έχεις δύο φρένα. Αριστερό φρένο, δεξί φρένο. Βγάζει πολύ μεγάλο για τρακτέρ γενικά, πολύ μεγάλο βγάζει. Τα ηχιάκια της John Deere, πολύ ωραία, πολύ παιδικά, βγάζουν ένα πολύ ωραίο ήχο. Και νομίζω αυτό ήταν για την καμπίνα.
για δείξουμε και αυτό το φωτάκι εδώ πέρα. Και όλα τα τζοντήρια έχουν κάθισμα Kramer. Ένα από τα καλύτερα καθίσματα. Καθίσματα Kramer, μόλις κάτσεις πάνω και το κινητήριο δουλεύει, σε σηκώνει πάνω και μόλις φέρεις το κάθισμα κατεβαίνει μόνο του. Ένα από τα καλύτερα καθίσματα τώρα και New Holland. Kramer. Νομίζω αυτό δεν θα σας δείξω την καμπίνα. Τι άλλο έχω ξεχάσει. Ναι. Θα σας δείξω λίγο για τα συστήματα του John Deere. Εδώ πέρα είναι το ρεύμα, το γυρνάς και βάζεις μπροστά. Εδώ πέρα είναι το κουμπί που το γυρνούσεις και έβαζες μπροστά, αλλά εμείς το κάναμε αυτό εδώ πέρα επειδή χάλασε. Το κόκκινο το κουμπάκι είναι αυτό εδώ πέρα, το τραβάς και σβήνει. Αυτό εδώ πέρα είναι αναπτήρας. Λοιπόν, πιστεύω αυτό ήταν που έπρεπε να σας δείξω για την καμπίνα του John Deere. Τώρα, κατευθύνουμε κάτω. Θα σας δείξω λίγο έξω πώς είναι το τρακτέρ και μετά θα κλείσει το βίντεο. Η μηχανή του 1, 2, 3, 4, 5, 6 εξακύλινη μηχανή που εδώ πέρα φεύγει, πάει στην εξάτμιση. Αυτό εδώ πέρα είναι το γκάζ του και αυτό εδώ πέρα είναι το σβήσιμό του. Το turbo, το πίνακα είναι κάπου εδώ μέσα. Φτερωτή, με ψυγείο, είναι υδρόψυκτο, όχι αερόψυκτο. Αερόψυκτο ήταν τα παλιά τα Deutsch. Και εδώ μπροστά αντίβαρα, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 φέτες. Με πύρο ασφαλείας, σε περίπτωση που γίνει κάτι, μείνει το τροχείο στον δρόμο, να έρθει κάποιος να σε τραβήξει. Γι' αυτό όσοι έχετε τρακτέρια πάντα να έχετε στα αντίβαρα ένα πύρο ασφαλείας. Τα υδραυλικά του δεν έδειξα. Τα υδραυλικά του, είναι αυτό εδώ πέρα τα υδραυλικά του. Ωραία, συμμεζημένα. Το Vertikoff, εκεί πίσω, το Vertikoff, να το. Τώρα το τρακτέρι είναι κουτσαρισμένο με ένα καλλιεργητή, νομίζω είναι δίμετρος. Έχει πολύ ωραία υδραυλικά. Και νομίζω κάπου εδώ πέρα ήταν το σημερινό μας το βίντεο. Αλλά με κάποια άλλη στιγμή θα σας κάνω και εγώ ένα άλλο βίντεο, έτσι πάλι vlog. Ορίστε το κάθισμα Kramer. Και θα σας κάνω πάλι ένα βίντεο άλλο. Πάλι κάνα vlog και τα άλλα είναι στο επόμενο βίντεο.